Η CityFast είναι το πρώτο ηλεκτρονικό marketplace ταχυμεταφορών στην Ελλάδα. Συνδέει αποστολέα, μεταφορέα και παραλήπτη σε πραγματικό χρόνο μέσα από οποιαδήποτε συσκευή, γρήγορα και οικονομικά. Αυτό που κάνει είναι ότι δίνει προστιθέμενη αξία στο ηλεκτρονικό κατάστημα και έρχεται να επιλύσει έτσι μια σειρά από προβλήματα που ταλανίζουν τον χώρο των ταχυμεταφορών και έχουν να κάνουν με την αξιοποίηση της τεχνολογίας, την διαχείριση των απαράδοτων, την ελλειπή πληροφόρηση των χρηστών και φυσικά το κόστος της μεταφοράς. Η βασική διαφορά της CityFast σε σχέση με τους ανταγωνιστές της είναι ότι δεν διαθέτει φυσικά καταστήματα και πρακτικά οποιοσδήποτε διαθέτει ένα μηχανάκι, ένα ποδήλατο, ένα ταξί ή ένα μικρό van μπορεί να συνεργαστεί με τη CityFast και μέσα από τα web services και τα functionalities που παρέχουμε να μπορεί μέσα από το smartphone ή από το tablet του να διαχειρίζεται αποστολές, αντικαταβολές και όλες τις υπηρεσίες μιας τυπικής courier. Πώς βοήθησε το egg τη CityFast? Πρώτα απ' όλα μας έδωσε την πρόσβαση σε μια σειρά από υποδομές και οι οποίες αν δεν υπήρχαν θα έπρεπε να διαθέσουμε ένα σημαντικό κεφάλαιο όπως για κτηριακές εγκαταστάσεις, ενοίκια, εξοπλισμό, γραφεία κτλ. Μια δεύτερη πολύ σημαντική συμβολή του προγράμματος ήταν το γεγονός ότι μας παρήχε πρόσβαση σε πηγές χρηματοδότησης και σε δυνητικό πελατολόγιο. Και τέλος, μας βοήθησε πάρα πολύ στην εξωστρέφεια της εταιρείας, καθώς μέσα από τις δράσεις του προγράμματος μας δόθηκε η ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε εκθέσεις, σε παρουσιάσεις, να κάνουμε συνεντεύξεις μέσα μαζικής ενημέρωσης και έτσι να γίνουμε γνωστοί στο ευρύ κοινό. Αυτή τη στιγμή ήδη η ηλεκτρονική μας πλατφόρμα είναι σε λειτουργία και ευελπιστούμε ότι το 2016 θα είναι μια χρονιά που θα είμαστε break-even και ίσως με κάποια μικρά κέρδη.